Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι ο Σύμβουλος Marketing Θέμης 41 και σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα Marketing in Practice, τη μοναδική τηλεοπτική εκπομπή που σας δίνει ιδέες και προτάσεις για τις δικές σας επιχειρήσεις. Σήμερα θα εμβαθύνουμε στο συναρπαστικό κόσμο της επιχειρηματικότητας. Θα δούμε στρατηγικές, προκλήσεις και ευκαιρίες που συνθέτουν το τοπίο της σύγχρονης επιχειρηματικής επιτυχίας. Άρα, λοιπόν, θα αποκαλύψουμε μυστικά πίσω από τη δημιουργία και τη διαχείριση των επιχειρήσεων. Είτε είστε νέος επιχειρηματίας, είτε παλαιός επιχειρηματίας, θα πάρετε έμπνευση αλλά και πλούσια γνώση από τη σημερινή εκπομπή. Να καλωσορίσω εδώ στο στούντιο την Ελίνα Καραμάνου. Καλησπέρα, καλώς ήρθες. Σύμβουλος επιχειρήσεων, είσαι συνειδήτρια της Athens Financial Services εδώ και 15 χρόνια. Έχεις εργαστεί στο marketing, στη διαφήμιση αρκετά χρόνια. Οπότε είσαι κατάλληλη να μας πεις τι πρέπει να κάνεις επιχειρηματία σήμερα για να πετύχει. Είναι ένα, έτσι να το πω, ένα συνοθήλευμα πραγμάτων το οποίο πρέπει να κάνει. Η επιτυχία του κάθε επιχειρηματία είναι διαφορετική και ορίζεται από το αρχικό ζητούμενο του κάθε επιχειρηματία. Μην ξεχνάμε ότι στην Ελλάδα πάρα πολλοί κόσμος ασκεί επιχειρηματική δραστηριότητα. Τα τελευταία έρευνα μας έδειξε 19,7% νομίζω του πληθυσμού, μας κάνει την τρίτη χώρα πανευρωπαϊκά, είναι επιχειρηματίες και βλέπουν την επιχειρηματικότητα Έλληνες ως επαγγελματική ευκαιρία, επάγγελμα. Τι δουλειά κάνεις? Επιχειρηματίας. Επιχειρηματίας, ναι. Είναι αυτό, εντάξει, είναι λίγο λάθος ο επαγγελματικός προσανατολισμός, ο οποίος γίνεται, ξεκινάει από πολύ έτσι, πιο κάτω, παρά από όταν ξεκινάνε την επιχειρηματική τους δραστηριότητα. Παρόλα αυτά, είναι μία επιλογή, αρκεί να μην έχει γίνει μόνο και μόνο με το γνώμονα του ότι θα γίνω πλούσιος και ότι δεν θα δουλεύω πολύ. Είναι κάτι το οποίο είναι χαρακτηριστικό των νέων γενιών και της εποχής, οπότε ο γνώμονας για το αν θα ασκήσω την επιχειρηματική δραστηριότητα ή όχι δεν είναι αυτοί οι δύο. Είναι άλλα πράγματα. Είναι για να εκπληρώσω ένα όνειρο, έναν στόχο, για να μπορέσω να δω ή να ενεργήσω στο κοινωνικό σύνολο, είτε σε τοπικό επίπεδο, είτε σε κρατικό, είτε σε παγκόσμιο. Οπότε με βάση αυτά τα κριτήρια ξεκινάμε να δούμε την επιχειρηματική μας δραστηριότητα, ξεκινώντας από το στόχο μας και από το όραμά μας. Βέβαια, βλέπουμε ακριβώς το αντίθετο, ότι ένας επιχειρηματής σήμερα δουλεύει πάρα πολλές ώρες. Δεν υπάρχει, νομίζω, η έννοια του οκταώρου. Βλέπουμε ότι δουλεύουμε και από το σπίτι, συνέχεια σκεφτόμαστε τι πρέπει να κάνουμε και πώς για την επιχείρησή μας. Βέβαια, νομίζω ότι ο στόχος στην επιχειρηματικότητα είναι η δημιουργία του πλούτου, άσχετα αν δεν το επιτυγχάνουμε αυτό εύκολα. Είναι, αλλά δεν πρέπει να είναι ο αρχικός στόχος. Είναι σε βάθος χρόνου αυτό. Έτσι κι αλλιώς, για να μπορέσουμε να ορίσουμε αν η επιχειρηματική μας δραστηριότητα είναι επιτυχημένη, τρία πράγματα κοιτάμε. Εάν το προϊόν μας είναι αναγνωρίσιμο, το οποίο συνδέεται άρρητα με το marketing, με ένα πολύ καλό κιόλας marketing. Που είναι απαραίτητο. Που είναι απαραίτητο. Και πολλοί το αγνοούν. Πάρα πολύ. Και είναι βασικό συστατικό πλέον στην εποχή μας. Παλαιότερα, 15 χρόνια πίσω, ίσως να μην ήταν τόσο πολύ αναγκαίο. Αλλά πλέον, έτσι όπως είναι οι ρυθμοί και οι εικόνες οι οποίες περνάνε από μπροστά μας είναι... Οι πολλές εικόνες, όλο το 24ωρο. Ακριβώς. Είναι απαραίτητο συστατικό. Όμως, για να συνεχίσω, για να γυρίσω λίγο έτσι μερικά δευτερόλεπτα πίσω, αυτό το οποίο είναι πολύ σημαντικό για να ορίσουμε μια επιχείρηση, μια επιχειρηματικότητα επιτυχημένη, στο τέλος είναι ο πλούτος. Ξεκινάμε από την αναγνωρισιμότητα του προϊόντος ή της υπηρεσίας, σε τι εμβέλεια, το αγοραστικό της κοινό, στη συνέχεια, αν δημιουργεί οικονομική ασφάλεια, αν δεν έχει θέσεις εργασίας και δημιουργεί συνεχόμενα θέσεις εργασίας, και στο τέλος έρχεται η οικονομική ευμάρεια του επιχειρηματία και της οικογένειάς του. Πώς θα μπορούσαμε το τελικό στάδιο. Το τελικό στάδιο. Πώς θα μπορούσαμε να αναγνωρίσουμε μια καλή επιχειρηματική ευκαιρία? Αυτό που βλέπω συνήθως είναι αντιγραφές. Καταρχήν θα πρέπει να ξεχωρίσουμε και να διαχωρίσουμε ότι μια επιχειρηματική ευκαιρία δεν είναι και επιχειρηματική ιδέα.
Είναι τελείως διαφορετικό το ότι έχω μια επιχειρηματική ιδέα από το μια επιχειρηματική ευκαιρία. Πες μας τη διαφορά, πολύ Η ενδιαφέρον. διαφορά είναι η εξής, ότι η ιδέα δεν υπάρχει, δεν υφίσταται, είναι στο μυαλό μου, είναι κάτι το οποίο έχω σκεφτεί, θέλω να δημιουργήσω, αλλά είναι σε τόσο βρεφικό επίπεδο που απλά είναι ένα όραμα, όπως είπα. Δεν έχει ακόμα στόχους, δεν έχει υλοποιηθεί. Η ευκαιρία σημαίνει το ότι υπάρχει έξω στην αγορά, είναι υλοποιημένη, άρα έχει αποτελέσματα τα οποία μπορώ να κρίνω. Οπότε, για να δω μια επιχειρηματική ευκαιρία, αν είναι καλή ή όχι, κρίνεται από τα αποτελέσματά της. Άνθρωποι οι οποίοι έχουν εκπαιδευτεί για να μπορούν να κάνουν αυτή την κρίση, είναι ένα τετράπτυχο στην ουσία. Είναι ο σύμβουλος επιχειρήσεων, είναι ένας φοροτεχνικός οικονομολόγος. Είναι τα νούμερα ουσιαστικά. Ακριβώς, είναι το νομικό κομμάτι που πρέπει να ελεγχθεί και τέλος το marketing. Είναι τετράπτυχο. Πολύ σημασία στο marketing. Είναι έτσι η ροή της εποχής, είναι αναγκαίο συστατικό. Αν δεν υφίσταται marketing, η εταιρεία δεν μπορεί να προχωρήσει. Φτάνει μέχρι ένα σημείο και δεν μπορεί να πάει παραπέρα. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν είναι το πρώτο πράγμα το οποίο πρέπει να κάνει, δηλαδή να επενδύσει σε ένα πολύ καλό marketing. Πρέπει να επενδύσει πρώτα σε άλλα πράγματα, αλλά πολύ σύντομα θα πρέπει να κάνει και αυτό το κομμάτι. Αυτό. Από την εμπειρία σου έχεις δει τόσες πολλές επιχειρήσεις και ώριμες, αλλά και startups καινούριες. Ποιες είναι οι παγίδες που βλέπεις, στις οποίες πέφτουν συνήθως οι επιχειρηματίες, σε ό,τι έχει να κάνει με την επιχειρηματικότητα και τη διαχείριση των επιχειρήσεων τους φυσικά? Ωραία. Το πρώτο κομμάτι είναι το ότι έχουν την ιδέα και δεν μπορούν να την σχεδιάσουν. Να κάνουν δηλαδή αυτό που λέμε το σχέδιο στρατηγικής υλοποίησης. Αυτό συμβαίνει γιατί δεν έχουν τις γνώσεις. Είναι φαινόμενο... Το σχέδιο είναι το business plan. Ακριβώς. Είναι στην ουσία το business plan. Υπάρχουν πολλές μορφές business plan. Η κάθε μορφή έχει τη δική της χρήση. Αλλά ας μείνουμε στο κομμάτι του... Το ότι δεν το δημιουργούν. Το ότι δεν το δημιουργούν ή δεν καλούν, δεν απευθύνονται σε συμβούλους ή σε εταιρείες οι οποίες είναι εξειδικευμένες πάνω σε αυτό το κομμάτι. Μα νομίζω αυτοί πρέπει να φτιάξουν το business plan και όχι ο επιχειρηματίας. Είναι συνεργασία. Σίγουρα, αλλά όχι μόνο στο επιχειρηματία. Μόνο στο επιχειρηματίας, αν έχει τις γνώσεις, δηλαδή αν ένας επιχειρηματίας είναι σύμβουλος επιχειρήσεων ή οικονομολόγος, ναι, μπορεί να το κάνει. Αλλά τελείως μόνος του, όχι. Ακόμα ένα σωστό business plan για να συσταθεί και να είναι όριμο, που λέμε, και να μπορεί να ξεκινήσει να εκτελείται επί πραγματικού, χρειάζεται πάλι 3. Πραγματικά χρειάζεται τον σύμβουλο επιχειρήσεων, τον οικονομολόγο, έτσι ώστε να έχουμε ρεαλιστικές οικονομικές απεικονίσεις και να μην είναι κάτι το οποίο δεν αντανακλά στην πραγματικότητα. Και μέσα στο business plan υπάρχει και ο σχεδιασμός του marketing, οπότε είναι αναγκαίος και κάποιος ο οποίος να ξέρει και αυτό το κομμάτι. Παίρνοντας κάποιος το business plan, τι θα πάρει, ποιο είναι το τελευταίο πράγμα, τι περιμένει να λάβει παίρνοντας τη μελέτη αυτή? Απάντηση στο να το κάνω ή όχι ή στο πώς θα το κάνω? Αναλόγως για ποιο λόγο έχει ξεκινήσει να κάνει το business plan. Υπάρχουν επιχειρήσεις οι οποίες έχουν ξεκινήσει, έχουν την υλοποίησή τους, δουλεύουν δηλαδή, να το πούμε έτσι πολύ απλά, και δεν έχουν business plan και αποφασίζουν κάποια στιγμή να ξεκινήσουν να το κάνουν. Για διάφορους σκοπούς. Ο σκοπός μπορεί να είναι γιατί δεν ξέρουν πώς να πάνε την επιχείρησή τους παρακάτω, να την αναπτύξουν. Άλλος λόγος μπορεί να είναι το ότι θέλουν να απευθυνθούν σε κάποιο χρηματοδοτικό εργαλείο, επίσης, είτε τραπεζικό είτε ιδιωτικό, είτε δημόσιο. Είτε δημόσιο, σωστά. Λοιπόν, οπότε, αναλόγως για το ποιο λόγο το κάνεις το business plan, λαμβάνεις και τις αντίστοιχες απαντήσεις. Ωραία. Βάζουμε άνω τελεία, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε.
Επιστρέφουμε στο Marketing Practice. Σήμερα μιλάμε για την επιχειρηματικότητα και τα μυστικά της επιτυχίας. Έλληνα, στο πρώτο μέρος μας είπες ποιοι είναι οι παράγοντες επιτυχίας μιας επιχείρησης. Μας μίλησε για το business plan που θεωρώ ότι είναι θεμελιώδες για κάθε επιχείρηση, άσχετα αν υλοποιείται ή όχι από τους σημερινούς μικρομεσαίους επιχειρηματίες εδώ στην Ελλάδα. Αλλά θα ήθελα να μας μιλήσεις λίγο για το ρίσκο και την αβεβαιότητα, γιατί η επιχειρηματικότητα είναι συνδεδεμένη με το ρίσκο. Πώς μπορεί κάποιος να διαχειριστεί αυτή την αβεβαιότητα που προκαλεί επιχειρηματικότητα? Ωραία. Είναι κάτι το οποίο είναι αρκετά ρευστό. Όταν κάποιος έχει αποφασίσει ότι θα κάνει το επιχειρήν, έχει αποφασίσει το ότι θα έχει και ρίσκο. Το θέμα είναι το ότι μέσα από το business plan που λέγαμε πριν, ότι ένα κομμάτι που διασφαλίζεται είναι η μελέτη η οποία γίνεται, η μελέτη κινδύνου, η μελέτη αντιμετώπισης κινδύνων. Σαφώς βοηθάει πάρα πολύ, γιατί δημιουργεί δικλείδες ασφαλείας, ενεργοποιεί μηχανισμούς οι οποίοι μπορούν να βοηθήσουν. Παράλληλα όμως, πρέπει να έχει φροντίσει ο επιχειρηματίας, είτε ο ίδιος, είτε στο κομμάτι της διοίκησής του, είτε σε συνεργαζόμενο κομμάτι εξωτερικό, κάποιοι σύμβουλοι επιχειρήσεων κτλ. Να υπάρχει, να μπορούν να αφουγκράζονται και να μελετούν και να προνοούν στα σημάδια και στα μοτίβα τα οποία υπάρχουν γενικότερα στον κόσμο έξω. Ξεκινώντας από το παγκόσμιο επίπεδο, γιατί ποτέ δεν συμβαίνει κάτι πρώτα εδώ στη χώρα μας. Πάντα το παρατηρούμε. Όμως εδώ. Μετά από χρόνια γίνεται ακριβώς, έξω πάντα το παρατηρούμε στο εξωτερικό περιβάλλον και στη συνέχεια έρχεται εδώ. Οπότε χρειάζεται μια ομάδα η οποία να διασφαλίζει αυτό το κομμάτι, να μπορεί να το μελετά. Θα μου πεις τώρα οι πολύ μικρές, οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις εδώ της χώρας μας πώς θα μπορούσαν να έχουν μια τέτοια ομάδα. Δεν είναι απαραίτητο ότι πρέπει να έχουν μια διοικητική ομάδα η οποία να είναι πάρα πολύ ακριβή και πολύ δάπανη. Δεν είναι πάντα όλα ακριβά. Ακριβώς, που να μην μπορούν να την υποστηρίξουν. Και ευέλικτες λύσεις. Υπάρχουν λύσεις οι οποίες είναι ευέλικτες και θα μπορούσαν να τις χρησιμοποιήσουν έτσι ώστε σε συνδυασμό με τη μελέτη αντιμετώπισης κινδύνου του business plan να ελαχιστοποιήσουν, να το μηδενίσουν. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι ψέματα αυτό. Λοιπόν, αλλά μπορούν να το ελαχιστοποιήσουν. Θέλω να μιλήσουμε για την τεχνολογία. Ξέρω ότι στην εταιρεία σας έχετε χρησιμοποιήσει πάρα πολύ τεχνολογία που κάνει σε εμάς, τους πελάτες σας, πολύ εύκολη τη ζωή. Αλλά πώς η τεχνολογία έχει αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζουμε την επιχειρηματικότητα σήμερα? Την έχει αλλάξει, την έχει κάνει πιο γρήγορη, πιο διαδραστική. Ο τρόπος επικοινωνίας. Εύκολη. Και πιο εύκολη. Πιο εύκολη. Λοιπόν, ο τρόπος επικοινωνίας που δεν είναι απλά το τηλέφωνο και ακόμα παλιότερα που δεν υπήρχαν και τα κινητά μόνο σε ένα σταθερό. Η πληροφορία, η πρόσβαση στην πληροφορία η οποία είναι συνεχόμενη, αρκεί να ξέρεις πού να την πάρεις για να την πάρεις σωστά, πού να μπεις δηλαδή στο ίντερνετ για να πάρεις σωστά την πληροφορία. Η αυτοματοποίηση των διαδικασιών, τα κοινωνικά δίκτυα, η ανάλυση των δεδομένων η οποία γίνεται είναι ταχύτατη, έτσι ώστε μπορούν και οι επιχειρήσεις να συλλέγουν πολύ πιο γρήγορα από ό,τι παλαιότερα πληροφορίες τις οποίες εκμεταλλεύονται στο εσωτερικό τους για να αναπτυχθούν. Μίλησες αρκετά για το marketing. Ναι. Και το πιστεύεις το marketing. Όμως υπάρχει και η επαγγελματική δικτύωση. Ένα δίκτυο επαφών, ένα δίκτυο επαγγελματιών το οποίο μπορεί να φανεί χρήσιμο. Πώς μπορεί να μας βοηθήσει ένα σωστό δίκτυο επαφών στην καθημερινή επιχειρηματική ζωή? Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι το ίδιο σημαντικό με όλα τα άλλα τα οποία έχουμε πει. Καταρχήν, μας δίνει πρόσβαση σε ευκαιρίες. Η συναναστροφή με άλλους επιχειρηματίες ή επαγγελματίες, είτε στο ίδιο ή συναφή αντικείμενο, είτε σε τελείως διαφορετικό, ανοίγει γενικότερα, όπως το λέει ο κόσμος, ανοίγει τις πόρτες, άρα δημιουργεί ευκαιρίες, είτε αυτές είναι πώλησης είτε αναγνωρισιμότητας, που και τα δύο στην ουσία. Είτε και πληροφοριών, μαθαίνεις πληροφορίες πολύ πιο γρήγορα από όταν βγουν στην αγορά. Σωστά. Τις ξέρεις εκ των έσω. Καινοτομία. Κάθε επιχείρηση κάνει τον κύκλο της. Μεγάλη υπόθεση. Και θέλω να σε ρωτήσω αν υπάρχει τρόπος, και ίσως ποιος είναι αυτός ο τρόπος, μία επιχείρηση, μικρομεσαία κυρίως, να μπορεί να διατηρήσει την καινοτομία αλλά και τη δημιουργικότητα σε όλα τα στάδια της ζωής της.
Πρέπει να δώσει την ευκαιρία στο εσωτερικό της να μπορεί να αναπτυχθεί κατά αυτόν τον τρόπο. Να δημιουργεί, να έχει δημιουργήσει ένα εσωτερικό δίκτυο στους ήδη υπάρχοντες υπαλλήλους και να δίνεται η ευκαιρία να εκφραστούν, να εκφράσουν τις ιδέες τους δηλαδή. Άρα εκ των έσω. Εκ των έσω. Πρώτα απ' όλα εκ των έσω. Αλλά πρέπει να είναι ηγέτη αυτό. Σαφώς. Για να μπορέσει να τους... Υποτίθεται όμως ότι έχουμε έναν ηγέτη σε κάθε επιχείρηση, είτε μικρό είτε μεγάλο, ο οποίος ξέρει πάρα πολύ καλά την επιχείρησή του, άρα ξέρει το τι χρειάζεται και όλο αυτό μπορεί να το διαχειριστεί. Και η καινοτομία, η δημιουργικότητα μπορεί να πετύχουν, μπορεί και να μην πετύχουν. Άρα λοιπόν μιλάμε για μια αποτυχία. Πώς μπορούμε να διαχειριστούμε την αποτυχία, η οποία επίσης είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την επιχειρηματικότητα. Ναι. Δηλαδή νομίζω ότι στις 10 προσπάθειες οι 9 δεν πετυχαίνουν και η μία πετυχαίνει. Εντάξει, είναι δικό μου το στατιστικό, αλλά θέλω να δείξω το... Δεν είναι ακριβώς έτσι, αλλά η βαρύτητα είναι αυτή. Ναι. Καταρχήν θα περάσουμε στο τμήμα της ψυχολογίας και θα πούμε ότι πρέπει να το αποδεχτούμε. Ακριβώς. Λοιπόν, και με την αποδοχή. Πρώτα απ' όλα είναι η αποδοχή. Αφού το αποδεκτούμε, θα πρέπει να επεξεργαστούμε τι πήγε λάθος και να το μελετήσουμε. Και αφού το μελετήσουμε και μάθουμε από το λάθος μας, να έχουμε την ευελιξία και την αισιοδοξία να σηκωθούμε και να ξαναπροσπαθήσουμε. Με αυτό που λες μου θυμίζεις το fail, που είναι first attempt in learning. Σωστά. Δηλαδή η πρώτη προσπάθεια στο να μάθεις κάτι καινούργιο, ειδικά όταν αποτυγχάνεις. Μας είπες ότι η σημερινή ζωή, και το βιώνουμε όλοι μας, είναι πολύ γρήγορη, εναλλάσσονται πάρα πολλά μηνύματα καθημερινά. Ποιες θεωρείς ότι είναι οι προκλήσεις στη διαχείριση μιας αναπτυσσόμενης επιχείρησης σήμερα, με δεδομένο αυτή την υπερπληροφόρηση, με δεδομένη αυτή την υπερπληροφόρηση που έχουμε? Ο μεγαλύτερος εχθρός των σημερινών επιχειρήσεων είναι το να μην αποδέχονται το ότι χρειάζονται βοήθεια και να μην ζητούν βοήθεια από αντίστοιχα εξειδικευμένους ανθρώπους, έτσι ώστε να μπορέσουν να έχουν τα επιθυμητά αποτελέσματα και να πετύχουν τους στόχους τους. Νομίζω ότι ο μεγαλύτερος εχθρός είναι αυτός, ότι μπορώ να τα κάνω όλα μόνος μου. Υπάρχει ένα μυστικό να διατηρήσουμε τη βιωσιμότητα της επιχείρησης για πολύ καιρό? Να ανοίξουμε τα αυτιά μας, να ζητάμε βοήθεια και στην ουσία να μάθουμε να συνεργαζόμαστε. Ποτέ κανένας δεν πέτυχε μόνος του, δεν έφτασε ποτέ κανένας στην κορυφή, γιατί ήταν μόνο ένας. Ακόμα και οι αθλητές που κάνουν αγωνίσματα τα οποία είναι ατομικά, από πίσω τους υπάρχει μια ολόκληρη ομάδα για να φτάσουν στο τελικό αποτέλεσμα που πήρα το χρυσό στους Ολυμπιακούς. Λοιπόν, οπότε το μυστικό της μακροχρόνιας βιωσιμότητας, και θα το πάω ακόμα πιο πέρα, και της κερδοφορίας, είναι η συνεργασία με μιας πάρα πολύ καλής ομάδας, είτε μόνιμης, στο εσωτερικό της δηλαδή, είτε συνδυασμός με εξωτερικό. Πριν πάμε στα business tips, με αυτό που λες, έχω την αίσθηση ότι συμφωνώ απόλυτα με αυτό το οποίο λες, αλλά είναι λίγο αντίθετο με την κουλτούρα μας. Δεν είμαστε πολύ συνεργατικοί. Πλήρως. Καθόλου. Είμαστε πολύ συνεργατικοί ως Έλληνες, λέω. Καθόλου. Γιατί αυτό υπάρχει εξήγηση γιατί δεν είμαστε. Γιατί νομίζω, το έχουμε συζητήσει ξανά οι δυο μας. Έρχεται από τη γενιά των boomers. Αυτό είναι ξεκάθαρα. Και επειδή ακόμα δεν έχουμε απαλλαχθεί εντός εισαγωγικών από τα προηγούμενα, μας ακολουθούν μέχρι σήμερα. Βάζουμε δεύτερη ανατελεία. Πάμε να δούμε τα σημερινά business tips και επιστρέφουμε. Σήμερα θα αφιερώσουμε χρόνο για να συζητήσουμε κάτι που αποτελεί την καρδιά κάθε επιτυχημένης επιχείρησης. Τη δημιουργία του brand identity. Είναι περισσότερο από απλά ένα λογότυπο ή ένα χρωματικό σχήμα. Είναι η ιστορία που λέτε, οι αξίες που εκπέμπετε και η μοναδική φωνή σε κάθε κόσμο γεμάτο ανταγωνισμό. Τι είναι λοιπόν η ταυτότητα επωνυμίας? Πρόκειται για το σύνολο των οπτικών και λεκτικών στοιχείων που διαφοροποιούν μία επιχείρηση από τις άλλες. Αυτό περιλαμβάνει το λογότυπο, τον τύπο γραμματοσυράς, τα χρώματα, τον τόνο της φωνής, το μήνυμα, ακόμη και την αισθητική του σχεδιασμού των προϊόντων ή της συσκευασίας. Αλλά πέρα από τα οπτικά στοιχεία, η ταυτότητα επωνυμίας πρέπει να εκπέμπει και να αντανακλά τις αξίες και την ιδιαιτερότητα της επιχείρησής σας.
Η δημιουργία μιας δυναμικής ταυτότητας είναι κρίσιμη για την ενίσχυση της αναγνωρισιμότητας και της εμπιστοσύνης. Μια δυνατή μάρκα δημιουργεί συναισθηματική σύνδεση με τους πελάτες, η οποία είναι απαραίτητη για τη δημιουργία πιστότητας και προτίμησης. Ακόμα, η συνέπεια είναι κλειδί. Η ταυτότητα πρέπει να είναι συνεπής σε όλες τις πλατφόρμες και τα σημεία επαφής με το κοινό, από την ιστοσελίδα σας έως τα κοινωνικά μέσα, ακόμα και τη συσκευασία. Έτσι, δημιουργείται μια αξέχαστη εμπειρία για τους πελάτες σας. Επιπλέον, μην φοβάστε να εξελίξετε την ταυτότητα της επωνυμίας σας. Ο κόσμος αλλάζει, οι τάσεις αλλάζουν, καθώς και οι προτιμήσεις των καταναλωτών. Σε αυτήν την εποχή της διαρκούς αλλαγής και του έντονου ανταγωνισμού, μια ισχυρή, συνεπής και δυναμική ταυτότητα επωνυμίας είναι ουσιαστική για κάθε επιχείρηση. Σκεφτείτε το. Περιμένω τα email σας με σχόλια, ιδέες και προτάσεις στο info@marketinginpractice.gr. Πάμε πίσω στο στούντιο. Και επιστρέφουμε στη συζήτησή μας με την Ελένα Καραμάνου για τα μυστικά της επιτυχίας στην επιχειρηματικότητα. Χρηματοδότηση. Νομίζω το Α και το Ω. Ποια είναι η σημασία της χρηματοδότησης σήμερα στη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα? Είναι πάρα πολύ σημαντική. Μπορεί να είναι ακόμα και το εναρκτήριο έμβασμά της αυτό. Μπορεί να ξεκινήσει κάποιος χωρίς χρήματα. Χωρίς καθόλου χρήματα, όχι. Συμφωνώ και εγώ. Κάθετα, όχι. Παρ' όλα αυτά όμως είναι υποβοηθητικά όταν έχουμε λίγα χρήματα αλλά χρειαζόμασταν περισσότερα για να μπορέσουμε να το ξεκινήσουμε σωστά και ολοκληρωμένα. Υπάρχουν χρηματοδοτικά εργαλεία τα οποία είναι υποβοηθητικά. Γιατί χρηματοδοτικά εργαλεία συνήθως ο κόσμος ακούει και εννοεί τα ΕΣΠΑ. Δεν είναι μόνο τα ΕΣΠΑ χρηματοδοτικά εργαλεία. Μπορεί να είναι ένα επιδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα δάνειο. Μπορεί να είναι ο αναπτυξιακός νόμος, που δεν είναι πλέον μόνο, τα τελευταία χρόνια δεν είναι μόνο για μεγάλα έργα, είναι και για πολύ μικρότερα, για μικρούς και για μικρομεσαίους. Μπορεί να είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα και με καινοτόμα, οπότε να πάμε στο κομμάτι των επενδυτών. Μπορεί να είναι συνδυασμός όλων αυτών. Παρ' όλα αυτά όμως, για να ξεκινήσει κάποιος, δεν μπορεί να ξεκινάει χωρίς τίποτα, οικονομικά τίποτα εννοώ. Είναι σημαντικό να έχει κάτι. Συνήθως αυτό που ακούω πολύ συχνά είναι θα ξεκινήσω, θα εισπράξω για να επενδύσω. Δεν συμβαίνει ποτέ αυτό, φαντάζομαι. Μπορεί να γίνει. Σπάνια. Είναι σπάνιο, μπορεί να συμβεί. Όχι όμως σε όλους τους τομείς, δηλαδή δεν μπορεί να είναι προϊόν. Ναι, βέβαια, γιατί χρειάζεται περισσότερα χρήματα. Άρα υπάρχουν εργαλεία σήμερα, άρα υπάρχουν ευκαιρίες. Είναι εύκολη πρόσβαση σε αυτά? Δηλαδή πρέπει να προσπαθεί ο κάθε επιχειρηματίας ή είναι τόσο δύσκολη η γραφειοκρατία ή τόσο δύσκολα τα κριτήρια ή αυστηρά, όπου ουσιαστικά σε αποθαρρύνει από το να αιτηθείς? Ναι, κάποια είναι, κάποια δεν είναι. Παρ' όλα αυτά, δεν πρέπει να κατανοήσουμε όλοι ότι δεν γίνεται κάποιος να σου προσφέρει μια χρηματοδότηση, δηλαδή στην ουσία χρήματα. Άρα, είτε είναι κρατικός ο μηχανισμός ή οργανισμός, είτε είναι ιδιωτικός, άρα επενδύει επάνω σου και να μην δημιουργεί δεσμεύσεις αρχικά από τη μία ή να μην θέλει σωστό σχεδιασμό για να μπορέσεις να το αποδείξεις ότι αυτό το οποίο σου χρηματοδοτεί τουλάχιστον για κάποια χρόνια ή μετά από κάποια χρόνια θα αποδώσει. Δεν είναι τόσο δύσκολο. Η νοοτροπία μας λίγο πρέπει να αλλάξει. Δεν είναι τύπου υπέγραψε μου την επιταγή και άφησε έτσι. Σίγουρα. Αλλά ξεκινούν όλα από ένα business plan, όπως μας είπες. Όλα ξεκινάνε από εκεί όμως. Πώς μπορεί ένας επιχειρηματής να καταλάβει το business plan που του έχει ετοιμάσει ο εξωτερικός συνεργάτης που βρήκε είναι καλό ή κακό? Ναι. Αυτό είναι σχετικό, γιατί επειδή δεν είναι κάτι το οποίο είναι ποσοτικό και μπορώ να το δοκιμάσω για λίγο και να δω, για να μπορούμε να το κρίνουμε. Αυτό το οποίο σαν συμβουλή, σαν tips που λες και εσύ, που μπορούμε να δώσουμε στον κόσμο, είναι το ότι όταν του το παρουσιάζει ο σύμβουλος ο οποίος το έχει αναλάβει, να μπορεί να κατανοήσει και να καταλάβει ότι έχει το ζητούμενο που είχε στην αρχή. Δηλαδή, ο λόγος ο οποίος ζήτησε να φτιαχτεί το business plan. Να βρίσκει απάντηση. Να βρίσκει την απάντηση. Αν έχει αυτό, σημαίνει ότι το business plan είναι σωστά φτιαγμένο ή αρκετά σωστά τουλάχιστον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για σήμερα.
Εγώ ευχαριστώ. Σήμερα μιλήσαμε για τα μυστικά της επιχειρηματικότητας. Ελπίζω να πήρατε ερεθίσματα έτσι ώστε να δείτε διαφορετικά τον τρόπο με τον οποίο ασκείτε την επιχειρηματικότητα καθημερινά. Με αυτό σας δίνω ραντεβού την άλλη εβδομάδα με ένα διαφορετικό επιχειρηματικό θέμα. Να είστε καλά.